Λοιπόν, θα σου πω κάτι και θα σε τρελάνω. Μιλάμε, θα σε τρελάνω. Το ξέρεις τι είναι αυτό? Αυτό είναι το χαρούπι. Το χαρούπι βγαίνει στη χαρουπιά. Και το χαρούπι έχει μέσα κάτι. Το ακούts? Έχει μέσα σπόρους. Και πώς είναι οι σπόροι του, θέλετε να δούμε? Λοιπόν, αυτή λοιπόν είναι η σπόρη του χαρουπιού. Και τον κάθε σπόρο οι αρχαίοι Έλληνες τον έλεγαν κεράτιον. Και παρατήρησαν ότι όλοι αυτοί οι σπόροι ήταν μεταξύ τους ακριβώς ίδιοι. Δηλαδή ζύγιζαν το ίδιο. Και σου λέει και τους κάνουμε αυτούς τους σπόρους. Θα αρχίσουμε να ζυγίζουμε διάφορα μικρά πράγματα. Και τι είναι αυτά τα μικρά πράγματα που είναι τόσο πολύτιμα και θέλουν ζύγισμα? Είναι τα διαμάντια, τα σμαράγδια, τα ρουμπίνια, τα μπριμπίλια, τα βερμίλια κτλ. Οπότε άρχισαν να τα ζυγίζουν με αυτούς τους σπόρους. Το κεράτιον. Και μετά από τα χρόνια πήραν αυτή τη λέξη οι Άραβες, μετά την πήραν οι Ρωμαίοι, μετά την πήραν οι Ισπανοί και την ξαναπήραμε εμείς. Και ακόμα και σήμερα τα διαμάντια, τα σμαράγδια, τα ρουμπίνια, τα μπριμπίλια, τα βερμίλια κτλ. Τα ζυγίζουμε σε καράτια. Tagline.